και Έλληνα αρμαλάκα, δηλαδή σε ό,τι παιχνίδι έχω παίξει του τελευταίου μήνε, όταν πετυχαίνω πάνω από 2-3-4 Έλληνε σε παιχνίδι, είναι ήττα. Είναι ήττα κατευθείαν. Δεν πρόκειται να νικήσει. Το παιδί αυτό πήξε μια χαρά. Αν και εντάξει, έβρισκα κάποιο τέτοιο που χρειαζόταν, αλλά και εγώ μαλακίζομαι. Μαλακά είναι απίστευτο το τι snipe πέφτει αυτή τη μέρα. Πε να ήταν όλοι. Άνοιξε και εσύ, όλοι να ήταν snipe. Όλοι παίξαν. Α, μπλάσκιν δεν βλέπω. Μπλάσκιν πάλι. Να το κυρώσω. Όχι, ρε, βάλει το τέτοιο, κάνει το σκηνή πάντα. Εντάξει. Πρέπει να το συνηθίσω. Το έβαλε borderless. By the way, I showed you my screens, my settings, according to Warrior Lady's insistence to do so. So. I think it's like we can play flex with more people, but I generally like to play up to 2 or 3. Like after that point, it loses like the feeling that like you play alone against the entire team, like not only yours but theirs. Εντάξει, μια χαρά μου αρέσει να κάνουν snipe μέχρι να μην το γαμίσουν, ρε, μέχρι να μην έρχονται στο bot level 1-2. Βλέπουν ότι τους άλλους δεν παίζω και τέλεια, έχω να παίξω πολύ καιρό. If Ghost streamed because it hosted me, because I didn't open yet. Thank you, by the way, man. He thanked Ghost in Greek. We never met with Ghost. Actually, I never met with Ghost, but I met with Doublelift in NA. Like from DNA players. He sent your trash. But Doublelift never said an opinion about me instead, you know, like if he's a good player, good laner, best laner, what worst laner, worst player I played against in LCS or in Worlds. He didn't say nothing. No, nothing. Why? How can I know, man? I heard him one moment he said you're trash. He actually said everyone else is trash. No, he said me and Fortuna are the best. From the teams we played at Worlds in the Korean bootcamp, the most powerful bot lane we played against was CLG, Cloud9 and Venti SM. But that was because Bifrost wasn't as good in lane as Doublelift, which also Doublelift like was forced to play like a very strange playstyle, like he never directly traded in lane. He was like very not respectful, he was very restricted, I think, from his own team to play as he would like. And also his support is not like what we call like lane beast or like a very lane dominant player. Like I can remember like a lot of times that either me or either Vander or both of us would just roll over people. But from screens afterwards, the bot lane that we lost the most was a Cloud9 bot lane as in terms of 2v2. And I think pretty much everyone else we either won them convincingly or very hard. I think the only bot lane that we faced restrictions on playing our own game was the RNG bot lane, which was mostly we were even. Πρέπει να φωνάξουμε τον Λάζαρο βασικά. Ή μάλλον πρέπει να κάνεις login. Πρέπει να κάνεις login. Μπορείς να φωνάξεις τον Λάζαρο πάλι, ξέρεις αν είναι εδώ πέρα. Για τον Donate. Για τον Donate να δούμε ρε, γιατί αν να το να φτιαχτεί και αυτό. Καλά, αυτό μετά καλύτερα, στο έχεις τώρα. Προφανώς όχι στο stream, εντάξει δεν φαίνεται κάτι. We were mostly even against RNG bot lane, or either it would go like 1-1. Like either one of us would win, or one of us would win. And or we would go like 10-0 to 10 CS for like each side. And the Cloud9 bot lane was playing very good in scrims in contrast to on stage. But they were really good, as far as I remember. And Giannis and Antetokounmpo, NBA vote, obviously. Πάλι σαπόρτισε ρε φίλε. Διαβάζω ρε φίλε το chat, άντε ρε. Πω ρε μα. Κάνα σάχι το στάσεις εσύ. Με σου μπικόμενα, εσύ βλέπω σαν φίλο. Εσύ μαγαλό με το. Βάγεις αυτό και φάρεις τώρα stream να βγάζεις τα σωτικά σου. Ο Γιάννης, ο Θεοχώρος. Ωραία, μα δεν χάσαμε.
βασικά έχει πέσει Ρέγκαρ αυτός. Λούς Αρμπάν, μας έφερε. Αρχικό. Γιατί δεν παίρνει το Skype μετά στην Ελλάδα, θα μιλάει ελληνικά όμως. Βασικά ξέρει ελληνικά. Ξέρει ρε φίλε να παίζει τώρα, δεν χρειάζεται να του πούμε τι να κάνει. Πω, μπλέξαμε ρε φίλε. Άρχισε να τα φρέσεις τώρα. δεν πειράζει παιδιά, το Trinity αν λειτουργεί, θα λειτουργήσει κάποια άλλη στιγμή. Δεν το κάνουμε απαραίτητα για, να... για αυτό το σκοπό. Σκοπός είναι να μπορέσω να εξοικειωθώ λίγο με την όλη φάση. Τι να κάνουμε. Παιδιά, αυτοί είμαστε μέχρι τρίσα, είμαστε δεν πρόκειται να μπουν άλλοι. It's up to free. Our party is up to free. Ωραίου λέει να πει μαζί με τρίζε, για μιμίζες. Πολύ, πολύ είναι. Έλα, μαλάκα, δεν θα το γαμίσουμε κατευθείαν όλοι τώρα. Πολύ είμαστε, ήδη. Εγώ... Like, today I wanted to play like solo or duo mostly. But free is fine too. Να κουβαλήσει άλλος και τα λέω, όχι, δεν φαίνεις μπορείς. Τα σπαμάριζα μάλλον. Άρα το έξω λίγο. Είπαμε γνώμη για sneaker ρε φίλε, την είπαμε, την πήρες τη γνώμη σου, εντάξει. Και το κάτσο ράιν τον πήρες, ορίστε. Πικάρισε. If you feel like I'm not talking a lot of English, let's say, but I talk a lot of English in game, you can just say it on Twitter, Facebook, here, I don't know. I mostly see this stuff, but at least on Facebook and Twitter, I see it like after a day, let's say. What the fuck? Oh, μαλάκα, θα φάμε πέος. Okay, so in this matchup, I think. Except if we take like if we can continuously push in the lane as every Karma against Thresh Varus, we should be able to get destroyed pretty easily. Especially since I have a support that doesn't play support. But this matchup is pretty hard for me since I get outranged and this is very good lane support. I have APM on my lane because Forgiven was taken, so. I had to fight something, like I didn't want to add Grey or like 24-7 or whatever. This is English, like, όταν παίζει με κουβάλιζες. Πες να είσαι ο Γιάννης ο Καρακούν, δεν ξέρω, βασικά δεν θυμάμαι ρε φίλε, αλλά... σκηνό του να είχα κάνει 6-1. Είχα πάρει και κάτι χιλιάρικα πόντους σε το παιχνίδι. Ήταν πολύ καλό το Teacher Singles γενικά. Μ' αρέσει περισσότερο από άλλα concept. Του άρεσε όταν έπαιζα. Καρακούσεις, καρακούνεις δεν θυμάμαι.
Όχι ρε φίλε, όχι είπα. Μην ξεκόλα πώς πάμε. Άλλη φορά. Άντε σκηνή πρέπει να κάνω πάλι. Εντάξει, το δεις. Το είδα. Να πάρει και αυτός δόξα φίλε, το εντάξει. Καλά κάνω. Κοίτα, όλοι τα έχουμε κάνει αυτά λίγο πολύ ρε φίλε, που παλιότερα όταν αρχίσαμε να παίζουμε LOL, γενικά ας πούμε υπήρχαν οι εποχές που season 2, season 3 έκανε κάποιο stream. Έψαχνα σαν το να πάρει, εντάξει, λογικό είναι. Ξέρεις ότι το matchup είναι δύσκολο, έτσι. Πίσω να μην τρολάρεις. Μην να μην στρολάρω. Για να πλέει και τι κάνεις, after not being played anymore. Tristana, Cinder, Lucian. Ναι, αυτό το μάτσα θα να δεις ποιος είναι καλύτερος. Να σίγουρος. Εντάξει, τώρα παίζει όλοι να βάζουν flex κάθε φορά που πάμε σε εκεί, έτσι. Ναι. Πράσι και το τέτοιο. Level 1. Ναι, το ίδιο. Πρόσεχε, πας μόνος. Θα τις άρνωσε κανένα μπούς. Θα μας περιμένουν μάλλον. Πολύ πιθανό. Έχω σπέσει, δεν έχω boomerang, να ξέρεις.
Έχω spell sheet σε 10. Έχω και boomerang τώρα. Μπορώ με Dimeblast. 2 με 2, όχι. 3 με 2. Μόνο να μου πιάσει την υπάλληλη κακή πάνω στον άλλο. Τώρα του κατέβασα. Δεν έχω μάνα εδώ. Τώρα πώς θα πες, μάνα. Τίποτα. Απλά μπακάρι τη Θεόδωρη. Είμαι εσύ και θα ψάρουμε 2 με 3. Όχι, εγώ δεν τελείωσα. Δεν ξέρω. Έχω τώρα μάνα λίγο, αλλά θα... ξέρω. Κάστε πολύ ωραία. Έχω κιού εγώ. Σε 6 έχω μάντρα, να ξέρεις. Όχι ρε φίλε. Πώς το έχω σε κάνω. Κάτσα έκανα να το πετυχήσω. Κάνω μπάτω. Φαργίσει αυτό. Στη χειρότερα κάνουμε το freeze από κάτω από το tower. Εξαρτάται τι θα επιλέξει. Δεν του άφησα κάνω back. Μη πεθάνει μόνο γιατί ο freeze έχει full mana. Και ο βάρο θα έχει ένα spell. Θα ξεπάω του καλού του κατόπιξ τώρα στην αρχή. Δεν έχει mana και να σε πιάσει. Απλά πρόσχε από τον damage στα κρυπάκια. Αυτό. Τώρα έχουμε εγώ, θα μπορώ να ψάρω πολύ γρήγορα. Αλλάξτε το τάβρο καλό τώρα, πάει. Έρχομαι. Γεια, κόλωθα. Δεν έχω ούτε, ρε. Δεν το φτάνω. Το tower μπορούμε να πάρουμε μόνο. Πάμε το tower, πάμε το tower, tower, tower. Α, έχει και ανήφεμπερ, έχει και ανήφεμπερ. Μπορείς να φύγεις αν θες, μπορείς να πας, είναι ανήφε εκεί πέρα. Να πάρω και εγώ το current call. Θέλω να πάρω το tower, θέλω να πάρω το tower τώρα. Τώρα μπορείς να κάνεις base όμως, θες. Σίγμα και πάρα μπροστά. Νομίζω δεν μπορούμε να πάμε το απέναντιον Jace. Λες. Αν μείνουμε πάνω και φρεζάρουμε, γίνεται. Δεν μπορώ. Αυτό πρέπει να κάνουμε είναι να κάνουμε συνέχεια rotation. Νομίζω το freeze είναι πολύ κακό γενικά. By the way, you don't need to regenerate full HP and mana. Like usually I leave around before 100 on both. It saves you a bit of a second or two. If you want to be like perfect. I went movement speed boots. For obvious reasons.
Εγώ το ξεπούσαρα λίγο το λένε, να πέσω safe. Φαντάζομαι θα είναι μια χαρά. Κάποτα. Τώρα είναι ουσιαστικά 2 bot και έκανες το roam στο mid, πήρες ένα kill. Έχουμε τώρα στο mid. Πρέπει να ψάρουν ακόμα wave. Τώρα χάσαμε χρόνο από το tower όμως. Τώρα πρέπει να το tower. Τώρα... Μήπως να πας bot. Γάμισε το wave, ας το πάρει αυτός ρε φίλε, τα towers μας. Πάμε κι άλλο λες. Μετά κι άλλο δεν μπορούμε γιατί θα έχει ανίδα και τέτοια. Τώρα φτάσαμε. Αν θέλει άλλος μπορεί να αφήσει τον bot, αλλά θα χάσω όλο το wave. Δεν μας ενδιαφέρει. Κάναμε trade κάποια creep για 2 tower. Και δεν μπορούσε να κάνει και κάτι αυτός, δεν μπορούσε να πάει στο mid σαβάρος προφανώς. Βλέπεις φίλε πόσο μαλλικά βέβαια στο game. Πόσο σημαντικά παίζω το game. Ωραίος. Έτσι πρέπει. Αυτό το κλειπ μας ενδιαφέρει. Πω τα 144 FPS με κακινιάζουν, πάνε κάτι έπαιζα. Νομίζω έχουν φάει άπειρα play αντίπαση, δεν ξέρω. Δεν ξέρω, είναι τρελές διαφορές, αλλά υπάρχει μια μικρή σχετική. Θα έχει βίζο να μην κυπέρνει ένα σόλτ. Αποκλείεται να προχωρήσει μόνο του. Το ήξερα, ρε φίλε. Και ο Φρέσι λείπει, εγώ δεν μπορώ να παίξω αγκράντια του. Τρόλα ρε, πέρασε μέσα από φόγκ. Έκανε τις παπαριές σου. Ναι. Αυτά που έκανε και στο game αυτό. Πάμε και εγώ τώρα. Queen, ερωτηματικό. Δεν φταίω πως το καγκάρουν, εγώ ζητάω βοήθεια ρε φίλε. Πως τους φάγατε όλους. Έναν έφαγα. Έναν έφαγα. Καλοκαιριό. Και σκοτώσαν τον άλλον. Ούτως ή άλλως προβάδισμα στον bot έχω ρε φίλε, δεν χρειάζεται να φορσάρω κάτι. Εννοώ ότι δεν γίνεται, δεν είναι σωστό. Τώρα ο άλλος πήρε τσάπα kill, ξέρω εγώ. Αν ήταν 30 assists πίσω. Δεν έχω assists, δεν πειράζει. Ο άλλος πάντως στο top πιέστε πάρα πολύ. Θα πω μια επίσκεψη.
πάμε για το top tower. Έχουμε και κανόνι. Μόλις έπαλε πόρτα. Το παιχνίδι δεν είναι και τα απαραίτητα μετά εκεί, τουλάχιστον το πώς το παίζω εγώ. Το φανά σου διαφέρει. Απλά ρε φίλε, εκμεταλλεύεσαι το γεγονό ότι οι άλλοι μπορεί να μην γνωρίζουν, δεν είναι καλοί παίκτες, δεν είναι καλοί. Γενικά δεν σκαμπάζουν, τώρα μπορούμε να πάμε και το δεύτερο. Έχουμε μεγάλο γουέι. Πρέπει να πάμε μεγάλο γουέι τώρα. Έχουμε μεγάλο γουέι. Απλά να το βάλουμε τουλάχιστον κάπου τώρα. Κάψα με το τάω, πρώτα. Μια χαρά είσαι. Μπορεί να χάσαμε μια ούρτη, αλλά έχασα άλλους όλο το wave. Ήδες, τρέφτηκε και ανήβια top, έχασε και αυτή κάποιος. Απλά το game είναι απλά ρε φίλε. Το game δεν νικέται μετά kill. Σε καλό επίπεδο, έτσι. Μην μπερδευόμαστε. Βασικά δεν θέλω να κάνω ζούκλα, θέλω το έμπο. Δεν έχουμε τα... μόνο στον bot έχουμε. Πάμε στον bot να αποφύγουμε τον όλο γιατί θα φάει gangbang σίγουρα. Λες. Yeah. Είναι Diana εκεί πέρα, έχω και ulti. Ο Varus λογικά δεν φάει, ναι. Πώς έχεις είναι τόσο πολύ μακριά. Καλό APM, ρε. Θυμάται ρε τρολιά, ρε. Είναι όπως στον ημιτελικό κάτι τέτοιο. Εδώ τους παίζουμε νωρίτερα. Άμα θέλω να κάνω κοντά στο τώρα, θα το κάνω. Δεν είναι κάτι έχει κάνει, δεν είναι καλά. Έρχομαι στο mid, μην το πάρει. Τι είναι, δεν πήρα κάτι. Τρία κρύπτα. Μπορεί να το πάρω γιατί φάρε πολύ μέσα το wave. Εντάξει, λέει κάτι το κάνουμε σου. Μπάκαρε, τρελαίμε εκεί πέρα, φας gangbang. Εκεί πέρα τι κάνετε. Εγώ πάω βοηθή σου, δεν φταίω. Πάω βοηθή σου. Δεν θέλω να πάω bot, ρε φίλε, δεν πρέπει να είμαι σε αυτή τη μεριά του χάρτη. Like right now I don't need to be bot lane, but on the other hand like Queen is just tunnel visioning on top lane. So not much of a solution left. I guess I can push my wave and go back, but I guess Vieri Gary will do the same pretty much.
Yeah, as you see, he's already moving bot. Doing Herald. Maybe I can move mid to scrap up epic kill. I'm gonna shove mid for you. Τώρα μου φαίνεται κάνει και κανένα collapse, ξέρω. Έχω ulti. Τόσο απλό το game, ρε φίλε, αν ο άλλος είναι FK, πάρουμε και το ταβεράκι μας. Και αυγεί, πέρα γαμώ την περούκα σου. Όλοι σκύλοι, όλοι σκύλοι, πρέστε, ότα τέκ. Θα δω τα όρια να φύγει το έξω. I have some frame drops, but it should be that much important. What the fuck? Άμα πεθάνε ρε φίλε. Τι κάνει ρε φίλε τώρα. Άτε ρε φίλε. Άτε ρε φίλε. Like normally, I just told him in Greek that he shouldn't be here. Because we didn't have the HP, and now we're just gonna take some pressure off. Because if he bases, he will cast out, he will go back on the lane, full HP, full mana. And so you can understand. Μήπως χρειάζεσαι μεταφραστή. Όχι. Μήπως είσαι μεταφραστή. Εγώ σίγουρα. Μπορώ να το κάνω εγώ άμα θες για σένα. Τι κάνει η Διάννα, ρε. Μπορεί να τρολάρει. Τους κάνει. Σαν να πάρει. Έχουμε man, έχουμε για το kill. Oh, oh! Δεν χρειάζεται μπάρο. Βασικά πάμε μπάρο, μπάρο. Αλλά queen πρέπει να έρθει. Πρέπει να έρθει queen. Άμα έρθει queen είναι βιο bot. Δεν είμαι σίγουρος ότι βγαίνει αυτό, η queen. Κάνα κάνει bank θα φάμε τώρα και θα. Because the spells did this shit, I almost went to die, but I knew I wasn't in trouble since I had some shields. And Anivia doesn't have items to one-shot me, at least in an ideal situation, as far as I know. Έπρεπε να παίξω σίβερ για να κάνω καλό KDA. Τι έχεις να πεις. Ρε, θα κάνεις καμιά μίμηση Ramcon από... Από LGC. Όχι. Τι μήνυση είναι, κάνω να πω. I guess the game should be over like everyone is super behind. Δεν έχετε wave όμως. Πάμε στο mid, έχουμε mega clips. Δεν πιστεύω να μπορούν να σταματήσουν full. Other Destiny Davis, Battle of Faram. Ας τους άλλους να πεθαίνουν για τα kills.
C50. I think the game was like self-explanatory in a way, but we just take towers. Like my teammates, though, my Greek teammates, always obviously wanted the kills more than the objectives itself. But if the level is very low, then I wouldn't say it's easy, but surely my damage is not that great. But on the very end, I'm not grouping a lot. Ναι, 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 έξω.